Καλώς ήρθατε στο Connex TV και στο Universal Channel. Ταινίες να φάνε τα μάτια σας. 50.000 σειρές, 9.000 movies, 1.000 ταινίες, τα πάντα όλα. Ρόμπιν Williams, τι να πω, κορυφή τιτανοτεράστιος, τιτανομέγιστος. Master of the Commander, έλα γίγαντας ο μεγάλος. Να το Russell Crowe, τι να λέμε, όλα τα λεφτά ρε στο Connex TV. 15 ευρώ το μήνα. Τα πάντα όλα. Connex TV. Real time ταινίες, όχι τι άλλο. Ρόμπιν Williams, τιτανοτεράστιος. Σου λέει πού θα δούμε στο Connex TV. Ορίστε, Garfield εκεί. Blues Brothers, για όλη την ελληνική οικογένεια. Ταινίες, παιδικές σειρές. Ορίστε, ο Earl. Είναι καλά λαχείο, πει να κερδίσει λαχείο. Ό,τι τα πάντα. Βίντεο κλιπ εδώ, γκόμενες, ξαθιές. Χορεύεται από το πρωί μέχρι το βράδυ. Τα πάντα όλα έχει, ντοκιμαντέρ. Παιδικές σειρές για τα παιδιά να βλέπουν. Τρελάθηκε ο Πιτσίκα, σου λέει το πρωί μέχρι το βράδυ Connex TV. Εδώ οι τύποι πάθανε πλάκα, τι θα γίνει στο Connex TV. Μιλάει στο τηλέφωνο, πότε θα δει Bundesliga. Το κύπελο Ιταλία στο ποδόσφαιρο και αθλητικά το Connex TV. Τι να λέμε. Κόλαση ρε, τα πάντα όλα. Τον Ατάλο ξέρω εγώ. Garfield, εδώ. 15 ευρώ το μήνα. Real time ταινίες. Schwarzenegger, Terminator, τα όλα. Jennifer Lopez, ό,τι θέλεις. Απ' όλα έχει ο Μπάκτσες. Ταινίες πρώτης προβολής. Παιχνίδια έχεις να παίζεις. Τάβλη, σουντόκου, blackjack. Τελάθηκε ο άνθρωπος. Όριστε είναι καλαχείο. Σου λέει που θα βρω τώρα 15 ευρώ το μήνα. Τι να λέμε τώρα, μόνο δεν τα κάνει αυτά έτσι. Έλα ρε βουρλούμι τα πάντα λίγα σου ρε Σαραντόπουλε. Όλα τα λέμε. Οπ, την έπαθα όλος. Άκουσε Σαραντόπουλε. Λοιπόν, σου λέει αθλητικά που θα δούμε, λέει ο Γκλόμπος το βράδυ. Και τι ψέπαθε πλάκα. Η Ομπάμα ήταν αυτή Μισελ. Βέβαια και αυτοί βλέπουνε Connex TV, τι νομίζεις. Λοιπόν, τι να λέμε τώρα. 15 ευρώ το μήνα, movies, σειρές και don't move από τον καναπέ. Don't move για να δεις movies. Λοιπόν, έλα, Hugh Grant, Sky-Fi, όλες οι σειρές εδώ είναι. Earl, είπαμε, το Law and Order, UK, το The Office, τα πάντα όλα, ρε τον Ατάλο ξέρω εγώ. Garfield, το γάτος. Έλα τώρα. Λοιπόν, Russell Crowe, όλοι οι τιτανομέγιστοι τιτανοτεράστιοι είναι εδώ. Τι να λέμε, μην το χάσετε ρε. Connex TV, 15 ευρώ το μήνα. Τα πάντα όλα. Terminator. Τι να λέμε τώρα. Universal Channel, Universal Studios. Συνεργασία μεγάλη, κορυφαία. Τι να λέμε. Τιτανομέγιστη συνεργασία. Ορίστε. Και από το διάστημα βλέπουν Connex TV διαστημάνθρωποι. Τι τα πάντα όλα αρίστε. Καινούργια τηλεόραση ρε. Ρε ξεχάσει την τηλεόραση που ξέρετε και Τζούλια Ρόμπερτς. Μανάρι μου εσύ, πω σκέτη τάβλα είσαι. Λοιπόν, Universal Channel, Connex TV, τα πάντα όλα.